Σήμερα βρισκόμαστε στο Πάρκο Αρωματοποιίας στη Φλάσσο, το οποίο συμμετέχει στο πρόγραμμα συνεργάτης Γεωπάρκου Τρόδους. Γεια σου κύριε φυλακτή. Σε καλά. Καλώς σας βρήκαμε. Το Πάρκο Αρωματοποιίας στη Φλάσσο συμμετέχει στο πρόγραμμα αυτό, μιας και εδώ η αρωματοποιία γίνεται με φυσικά υλικά από τη γύρω περιοχή και τεχνικές εμπνευσμένες από την κυπριακή παράδοση. Κατά την επίσκεψή μας εδώ, είχαμε την ευκαιρία να μάθουμε πολλά για την παρασκευή αρωμάτων από αιθέρια έλαια, να περιηγηθούμε στο χώρο και να γνωρίσουμε από κοντά τα αρωματικά φυτά της περιοχής. Είδαμε ακόμη και τη μεγάλη ποικιλία σε αρωματικά τσάγια που καλλιεργούνται και παρασκευάζονται εδώ με ιδιαίτερη φροντίδα. Εδώ στην Κοράκου και κοντά σε ένα συνεργάτη του Γεωπάρκου Τρόδους, μάθαμε και βιώσαμε για τη μοναδικότητα της περιοχής στην καλλιέργεια αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών. Είχαμε μια εξαιρετική εμπειρία συνδυάζοντας τη φύση, την παράδοση και την αυθεντικότητα και απολαύσαμε το άρωμα της κυπριακής γης στο Γεωπάρκο Τρόδους.